πώς το εννόησε ότι δεν έπρεπε να τρώει. Σιγά σιγά μεγάλωσε εδώ σε αυτό το φτωχικό χωριό, ήταν πολύ φτωχοί οι γονείς του, δεν είχαν όπως εσάς σήμερα τις ανέσεις που έχετε, έτσι, ευκολίες. Τότε το χωριό ήταν ερημικό, δεν είχε μόνο λίγο ψωμί και λιγοστά χόρτα που βρίσκαμε από τη φύση και ζούσαμε και οτιδήποτε έβγανε η φύση. Μόνο αυτά υπήρχαν τότε εδώ σε αυτό το χωριό, ούτε δρόμος, ούτε τηλεόραση, ούτε αυτοκίνητο, τίποτα δεν υπήρχε. Και σκεφτείτε τώρα τι ζωή περνούσαμε. Και όμως από αυτό το φτωχικό χωριό, ο Άγιος Ευμένιος άρχισε όπως και σαν μικρό παιδί να πάει στο σχολείο, να μάθει λίγα γράμματα. Μετά εκείνος ήταν προορισμένος για αυτό το μεγάλο δώρο που του είχε κάνει ο Θεός και έτσι η ζωή του όλη ήταν μέσα σε εκκλησίες και ειδικά σε αυτή την εκκλησία. Εδώ εκεί που κάντε τα τρία παιδιά ήταν ένα στασίδι παλιό, το οποίο καθόταν μια μέρα μικρό παιδάκι και του παρουσιάσει και εδώ μέσα η Παναγία και του λέει εσύ θα γίνεις μοναχός. Και αυτό χαρούμενο πήγε το είπε στη γονείς του, δεν το πιστεύανε βέβαια τότε, σου λέει ένα μικρό παιδί, τι μπορεί να ξέρει ας πούμε από τέτοια πράγματα που μας λέει και νομίζανε ότι το παιδί δεν ήταν στα καλά του και όμως ήταν πάντα ευλογημένο, πάντα δεν δούρεσε να παίζει τα παιχνίδια που παίζαν τα κοπέλια στη δρόμο ή να βλαστημά ή να βρίζει, να κακολογά, ποτέ δεν έβρισε κανένα, ούτε παιδί. Μόνο άμα λέει τα βλέπε τα παιδιά να κάνουν καμιά ταξία, τους έλεγε αυτό δεν είναι καλό, αυτό δεν είναι καλό που κάνετε, δεν πρέπει παιδιά να το κάνετε αυτό. Με τον άντρα μου ήταν συνήλικοι και είχαν μεγαλώσει μαζί, ο οποίος μου οδηγούταν άντρας με πολλά περιστατικά, κοπέλια τώρα αυτοί, να τα έχουν να βόσκουν τα πρόβατα, το οποίο δεν είχαν τι να φάνε και ο άντρας μου κρατούσε πολλές φορές, λέει, λίγο τυρί με ψωμί να φάει, να του δίνει και αυτινού και αυτό να μην θέλει να φάει. Λέει, εγώ δεν τρώω Μιχάλη. Λέει, γιατί, δεν τρώω, δεν θέλω να φάω. Αυτό πάντα ενίστευε, πάντα ήταν η προσοχή του στο δρόμο του Θεού. Δεν ξεστράτιζε από μικρό κοπέλι, ποτέ. Σιγά σιγά μεγάλωσε και όταν έγινε 17 χρονών, τότε πήρε πραγματικά την απόφαση και πήγε καλόγερος τότε στον Άγιο Νικήτα που είναι ένα μοναστήρι πίσω από τη θάλασσα, στα νότια παράλια εδώ. Πήγε εκεί λοιπόν και έγινε καλόγερος, ο οποίος ξεκίνησε την καλογερική ζωή, ήταν τόσο διορατικός και ήξερε τα πάντα. Άμα ήθελα να αρρωστήσω με εκείνα τα χρόνια που ερχόταν εδώ καλόγερος από τον Άγιο Νικήτα, που μας εθαυματούσε πολλές φορές, ερχόταν εδώ και του λέγαμε και μας διάβαζε ό,τι κακό είχαμε για τα κοπέλια μας τότε που ήταν μικρά και μας ευλογούσε και γίνονταν συνέχεια θαύματα από τότε, από την καλογερική του ζωή. Σιγά σιγά λοιπόν ύστερα αρχίσαν και για εκείνο οι δοκιμασίες, πέρασε μια σκληρή δοκιμασία τότε με τον διάβολο, όπου να σκεφτείτε πόσο κακό κάνει ο εγωισμός. Γι' αυτό παιδί μου να μην τον έχετε ποτέ. Τον εγωισμό να προσπαθείτε ποτέ να μην τον έχετε. Διότι κάνει μεγάλο κακό εγωισμός. Μια μέρα λέει τον επενούσαν ότι ήταν καλόγερος και φαντάστηκε λέει και εκείνος και λέει ναι είμαι πέντε κιόλας καλόγερος. Και η φαντασία του λοιπόν αυτή που έβαλε η σκέψη του εισχώρησε το πονηρό πνεύμα μέσα του, το οποίο τον ταλαιπώρησε πάρα πολύ. Εγώ θυμάμαι τώρα αυτή την ταλαιπωρία εδώ μέσα, να μαζεύω μέσα στα όλο το χωριό, να τον διαβάζει ο ιερέας, να μην τον κάνουν καλά, να είναι πολύ αγριεμένος, δεν ήθελε να δει εκκλησία, δεν ήθελε να δει εικόνα, δεν προσκυνούσε. Ταλαιπωρήθηκε πάρα πολύ, τουλάχιστον 2-3 χρόνια. Και τελικά πήγε στην Ιερά Μονή του Κουδουμά που μπορεί να έχετε ακούσει, να ξέρετε, να έχετε πάει και κάποιοι. Εκεί λοιπόν η Παναγία μας και πάλι τον εθεράπευσε. Σας τα λέω τώρα εν περιλήψη γιατί η ζωή του ήταν μεγάλη, να πούμε για όλη του τη ζωή από λίγο. Εκεί λοιπόν εθεραπεύτηκε πάλι από την Παναγία, η οποία η Παναγία ήταν από το ξεκίνημα της ζωής του μέχρι και το τέλος. Γι' αυτό ήθελε να έρθει και εδώ πάλι στην Παναγία. Έγινε λοιπόν από εκεί καλά. Και τότε θέλησε, ήταν υποχρεωτικά να πάει φαντάρος, το οποίο τον εκαλέσαν να πάει φαντάρος και υπηρετούσε τότε μαζί με τον άντρα που είχαν πάει στο Μεγάλο Πεύκολη στην Αθήνα, το οποίο πάει και εκεί, εξακολουθούσε την καλογερική του ζωή, ενίστευε, δεν ήτρωε το παγιτό που πηγαίνανε. Ζήτησε από το διοικητή τότε και του λέει, εγώ
κύριε διοικητά μου, δεν θέλω να τρώω Τετάρτη Παρασκευή, διότι είμαι καλόγερος, το οποίο σεβαστήκανε την επιθυμία του και την εκτελέσανε, δεν ήτρω Τετάρτη Παρασκευή. Εκεί λοιπόν του παρουσιάστηκε τότε η λέπρα, αυτή η φοβερή αρρώστια που τον εβασάνισε πάρα πολύ. Κάποια στιγμή γεμίζει το σώμα του με εξανθήματα, κάτι αυτά που πονούσε πάρα πολύ, τον επίαν στο γιατρό, λέει έχεις μια αρρώστια που είναι φοβερή και είναι η λέπρα. Τότε λοιπόν οι λεπροί δεν πηγαίνανε μόνο σε ειδικά νοσοκομεία, γιατί ήταν μια κολλητική αρρώστια. Και ήταν το Λιμωδόν στην Αθήνα, εκεί στο Εγάλο, το οποίο πήγε εκεί, θεραπεύτονε σιγά σιγά. Εκεί λοιπόν μέσα στο Λιμωδόν, που είδε τον ανθρώπινο πόνο και είδε τόσους άρρωστους που ήταν γεμάτο το Λιμωδόν, ότι ήταν σε πολύ κακά χάλια άνθρωποι οι οποίοι δεν είχαν ούτε επίσκεψη από δικό τους άνθρωπο, γιατί δεν επιτρέπονταν να μπει κανείς να τσιδεί. Ελυπήθηκε λοιπόν αυτόν τον κόσμο και λέει εδώ πρέπει να αφιερώσω τη ζωή μου και εδώ να δώσω όλο μου τον εαυτό για αυτούς τους άλλους ανθρώπους. Και έκατσε λοιπόν εκεί στο Λιμωδόν, αφού θεραπεύτηκε, εκεί εγνώρισε και τον Άγιο Νικηφόρο τον Λεπρό, ο οποίος ήταν και εκείνος πολύ κακοχάλια από εκείνο. Εκεί ο Άγιος Νικηφόρος ο Λεπρός κατάλαβε τότε την αγιοσύνη του Αγίου Ευμενίου και την έλεγε σε άλλους. Άμα θέλει να πάει και κανείς να του πει να τον εξομολογήσει, λέει θα πας στον Ευμένιο, αυτός μου λέει είναι πιο καλός από μένα. Εκείνος, ο ένας δεν παραδέχονταν τον άλλο στην αγιοσύνη, μόνο κρυβόταν και οι δυο. Ήταν οι κρυφοί Άγιοι που λέμε και σήμερα, από τότε, οι κρυφοί Άγιοι της σημερινής εποχής. Υπηρέτησε λοιπόν όλους αυτούς τους λεπρούς, άφησε εκεί, έκαμε και όλη τη ζωή και όταν είδανε εκεί στο Λιμωδόν τώρα ότι ήταν καλόγερος πραγματικά και του άξιζε να πάρει και το βαθμό της ιεροσύνης, τον εκάλεσε λέει ο Μητροπολίτης εκεί του Εγάλεου και του λέει πρέπει, Σοφρόνια τον λέγαν τότε ως καλογερικό το όνομά του, πρέπει η Ευμένεια να πάρεις το βαθμό της ιεροσύνης, να λειτουργάσεις εδώ στο Λιμωδόν αφού είσαι, γιατί χρειάζονται, μου λέει, αυτοί οι ανθρώποι να τις κοινωνάς κιόλας. Και έτσι λοιπόν τον κατεβάσανε εδώ στην Κρήτη, τον πήγανε στην Ιερά Μονή της Καλυβιανής, εκεί χειροτονήθηκε ιερομόναχος και πήρε το βαθμό της ιεροσύνης και ξαναγύρισε όμως στο Λιμωδόν. Δεν ήθελε πια να εγκαταλείψει το Λιμωδόν, διότι έβλεπε ότι αυτοί οι άνθρωποι χρειάζονταν μεγάλη βοήθεια και μεγάλη προστασία. Ξαναγύρισε εκεί στο Λιμωδόν, φτιάξαν και την εκκλησία αυτή που υπάρχει και σήμερα, την Αγίου Αναρχήρους, το οποίο επέτρεψε ο Θεός να πάω κι εγώ κάποιες φορές να τον ευλόγησε στο κελάκι του, να πάρουμε την ευλογία του. Από εκεί τον εγνώρισε όλη η Αθήνα και όχι μόνο, διότι ήταν ένας διορατικός Άγιος και θα σας πω ένα περιστατικό που ήταν και αυτά όπως και εσάς, ήταν φοιτήτρια, μια φοιτήτρια η οποία είναι τώρα πρεσβυτέρα. Ο πέρσι με πήρε τηλέφωνο από τη Ιστία και μου λέει κυρία Μαρία θέλω να σου πω ένα γεγονός μου λέει, που έχω από τον Άγιο Ευμένιο, διότι είναι μου λέει, πολύ θαυμαστό και θέλω μου λέει, να το βγάλω από μέσα μου, να το μάθει ο κόσμος, να ξέρουν τι μπορεί ένας Άγιος άνθρωπος να αισθανθεί για σένα όταν σε δει. Ήταν η φοιτήτρια στην Αθήνα, η οποία ήθελε να εξομολογηθεί και έψαχνε έναν καλό εξομολόγο. Τη λένε θα πας στο Λιμωδόν, που είναι εκεί ένας καλόγερος και είναι καλό θα εξομολογηθεί. Επίελε αυτή και όπως και τώρα εσείς είσαστε έτσι πολλά παιδιά σήμερα εδώ, καθόταν λέει στην αυλή πάρα πολύ ειρήνιο και περιμένα να δει τη σειρά όλη να τις ξεμολογήσει. Αυτή η κοπέλα καθόταν λέει έτσι στην άκρη, αλλά τον έβλεπε λέει, κάθε πότε να βγει στην πόρτα να γελά. Να γελά. Αυτό το είχε το χάρισμα, το είχε πάντα, το γέλιο. Ήταν πάντα γελαστό. Ποτέ δεν τον έβλεπε θλιπμένο. Πάντα γελαστό. Και πολλές φορές και πολύ γέλιο. Πάρα πολύ να γελάει. Και σαν το κοπέλι, ναι, το παιδικό γέλιο. όπως το μωρό που ξεφωνεί, το έτσι γελούσε, πάντα γελαστός. Αυτή λοιπόν η φοιτήτρια τον βλέπει κάποια στιγμή στην πόρτα να γελά. Και αυτή βάλει μια φαντασία στο μυαλό της και λέει, μα τι λέει χαζός είναι και γελά έτσι. Αυτή τη φαντασία έβαλε η κοπέλα, χωρίς να μιλήσει σε κανένα. Καθόταν λοιπόν αυτή περίμενε τη σειρά να την ξεμολογήσει ο Άγιος Ευμένιος την ώρα που θα έρθει και αυτή η σειρά.
Μια στιγμή βγαίνει στην πόρτα και λέει για σήμερα παιδιά τελείωσα. Δεν ξεμολογώ άλλος, μόνο να φύγετε. Αυτή λέει λυπημένη, επίσης στο σπίτι της. Και λέει Μαγιάντα, εμένα δεν με ξεμολόγησε. Είδα κακό ήκαμα, κάτι κακό μου λέει ήκαμα και δεν του άρεσε. Και τότε θυμήθηκε ότι γελούσε, ότι γέλασε και τον κοροϊδεύσε, το γέλιο του. Μετά λέει από μερικές μέρες ξαναγυρίζει. Μετανιωμένη λέει αυτή, μου λέει Κέρα Μαρία, τα δάκρυα μου λέει που ήρυξα, δεν μπορώ να σου περιγράψω. Τι δάκρυα μου λέει έβγαλα μετά. Διότι είδα ότι ήταν σφάλμα μου που γέλασα, ότι του είπα ότι γιατί γελάει έτσι. Μετά από μέρες λέει ξαναγυρίζει η κοπέλα αυτή, ξαναπάει στο λιμαδό, πάει στο κελάκι του, βλέπει πάλι πολύ κόσμο. Αυτή λέει δεν μίλησε, μόνο λέει εγώ θα πακάτσω και σε μια άκρη, δεν θα πω τίποτα. Και αν φωνάξει θα πω. Αλλιώς και δεν μου φωνάξει, εγώ ήμουν δηλαδή τόσο ντροπιασμένη που δεν είχα το τόλμη να του σμώσω καθόλου. Αισθανόμουν πολύ ντροπή. Και κάποια στιγμή βγαίνει, παρόλο που ήταν πολύ με όξο και περιμένανε, βγαίνει στην πόρτα και λέει αυτή η κυρία που είναι εκεί να έρθει μέσα. Την καλεί λοιπόν την κοπέλα και μπαίνει μέσα. Αυτή βέβαια ντροπιασμένη του είπε όλο αυτό που έζησε. Και έτσι λέει να πας παιδί μου στο καλό και ευλογημένη να είσαι. Η οποία είναι σήμερα μια πρεσβυτέρα και μου το ζήτησε ο πέρσι που είχα πάει στη Στία. Και έρχεται και εδώ και θα έρθει στις 23 του Μάη. Ο Άγιος Ευμένιος παιδί μου ήταν τόσο πολύ διορατικός που μόλις ήθελα σε δει ένιωθε τα πάντα, έξερε τι ήσουνα, τι είχες μέσα σου, ποτέ δεν μιλούσε, ποτέ δεν ήθελα να σε προσβάλλει, να σου πει μόνο με τρόπο, καταλάβαινες. Και ελάσαμε όλοι. Και όλοι εμείς που τον ζήσαμε εδώ. Εγώ θυμάμαι από την παιδική μου ηλικία πάρα πολλά, που ήταν η χαρά μας να μας φέρνει τότε από τον Άγιο Νικήτα που ήταν καλόγερος, να μας φέρνει άρτο, παξιμαδιασμένο, που τον επαξιμαδιούσαν τότε στο φούρνο, γιατί δεν είναι όπως τώρα που είναι άλλα πράγματα. Επαξιμαδιούσαν τον άρτο, το είχαν όλο τον χρόνο, το τρώγανε. Έτσι λοιπόν δεν είχε ένα τρίσινο, ένα ντρουβά και το είχε κρεμάσει στον ώμο του. Και τρέχαμε όλα τα κοπέλια, μόλις θα τον δούμε να κατεβαίνει από εκεί από τον προφητήλιο από πάνω, να γλακούν όλα τα κοπέλια, να τον συνοδέψουμε, να μπει στο χωριό μέσα. Η χαρά μας τώρα να μας δώσει άρτο και από να μας φέρει εδώ, σε αυτή την εκκλησία. Όλα τα κοπέλια του χωριού. Ελάστε να μας φέρει πάει, να μας λέει, να αγαπάτε παιδί μου τον Χριστό, να αγαπάτε τις γονέους σας, να ακούτε τις γονέους σας, ό,τι σας λένε. Να αγαπάτε τον άνθρωπο, άμα δείτε να θέλει να τον βοηθήσετε. Και πραγματικά και εκείνος πολλές φορές ως κοπέλι ήθελα να του δώσουν λίγο ψωμί να το φάει, δεν το τρώε ποτέ. Μόνο περίμενε στο καινούργιο πηγάι να δει κανένα βοσκό να κατεβαίνει από τη μάτρα. Λέει αυτός ο βοσκός λέει έρχεται εδώ από τα οζά και είναι πια πεινασμένος από μένα. Να του δώσει το ψωμί, αυτή τη μπουτσιά, τη μικρή μπουτσιά που του είχαν δοσμένη. Ποτέ δεν ήτρωε αυτό που πάντα τότε στον άλλο. Και στο Λιμωδόν έτσι έκανε, στο Εγάδο που είχα πάει και εγώ μερικές φορές. Ό,τι του πηγαίνανε, ό,τι είχε, τα μοιράζει τον κόσμο. Είχαμε λοιπόν αυτό που θέλει ο Χριστός, εγάπα τον συνάνθρωπο. Αφιέρωσε τη ζωή του στον συνάνθρωπο, στον ανθρώπινο πόνο. Αυτό παιδί μου θέλει ο Χριστός. Δηλαδή δεν θέλει να έχουμε πολλά να δώσουμε. Λίγο, το ειστέρημά μας. Εκείνο έκανε και ο Άγιος Ευμένιος. Γι' αυτό αγίασε σήμερα. Αγίασε από τις πράξεις του, από την αγάπη του για τον Χριστό, οι πράξεις που έκανε στον πονεμένο τότε στο Λιμωδόν, που άμα εμείς που είχαμε και από εδώ κάποιους ανθρώπους και θυμάμαι τι περιπέτεια είχαν αυτοί οι ανθρώποι και πώς ήταν αυτοί οι ανθρώποι και τι πόνο είχαν περάσει. Και εκεί λοιπόν ο Θεός τον ευλόγησε και τον αγίασε σήμερα και του έδωσε το φωτοστέφανο τη αγιοσύνη γιατί το άξιζε πραγματικά. Και τι άλλο να σας πω, ρε νιώ παιδί. Να πείτε την ιστορία με τον Άγιο Νικήτα που ανέβαινε πάνω και παίζανε τα παιδιά και ήταν Ινάκη και έκλαιγε να τα διώξει. Ήταν ένα περιστατικό στο Ρωτάσι, το οποίο είναι αμετόχοι, ανεβαίνοντας, όταν κατεβαίνω ύστερα σας το δείξω. Εκεί λοιπόν είναι κάτι σφάκες, και παίζανε κοπέλια, ήταν 3-4 κοπέλια ήταν. Βρήκανε λοιπόν τότε που είχαν φύγει οι Γερμανοί,
Ήταν από μονάρχη μια νάρξη και χάμε και τη βρήκαν τα κοπέλια και άρχισαν να την παίρνουν. Αυτό λοιπόν μόλις την είδε, εφοβή, λέει κακό θα γίνει. Άρχισε λοιπόν να λέει το κοπελιό να φύγουν, να αφήσουν την νάρξη, αυτά τίποτα. Εκείνος όμως από το πολύ. Ναι, άρχισε και έκλαιγε, τους έλεγε άντε να φύγουμε, γιατί κακό θα πάτε. Τίποτα. Τελικά έφυγε εκείνος, πήγε πιο πάνω και πραγματικά μόλις έφυγε, έσκασε η νάρξη, ένα κοπέλι διαμελήθηκε τελείως και σκοτώθηκε τελείως και το άλλο τυφλώθηκε. Αυτός ο τυφλός πέθανε πέρσι. Ίζαινε αυτός ο Ηλίας, ήταν από τη Μουρνιά, που είχε παντρευτεί που εδώ την Εθιά και πέθανε πέρσι αυτός ο άνθρωπος. Να πούμε, κυρία Μαρία, όταν λειτουργούσε εδώ στον προφήτη Ηλία, εγώ το είδα στην Αθήνα αυτό με τον αδερφό μου, αλλά ήμασταν στην εκκλησία εκεί και ήμασταν 3 άτομα. Είχαμε ανέβει για λειτουργία και ήταν στην ωραία πύλη και σηκωνόταν από την ωραία πύλη. Ναι, αυτό το είδανε πολλές. Σηκωνότανε, δεν πατούσε πάνω κάτω στη γη. Στον προφήτη Ηλία που έλεγε διώξτε τα παιδάκια από εδώ κοντά από το ιερό, γιατί τον βλέπανε τα παιδάκια τον βλέπανε και να ύπταται. Ναι, και δεν ήθελε να το λένε. Και δεν ήθελε να το λένε τα παιδάκια και βλέπανε τη λάμψη του και που περνούσε στον αέρα και έλεγε πάτε τα παιδάκια να φύγουν, πάτε τα παιδάκια. Και έτσι τα παιδάκια το λέγανε ότι τον βλέπανε αεωρίτης στον αέρα. Να συνοψίσω, κυρία Μαρία, λίγο από αυτά που είπατε, 3 πράγματα πολύ ιδιαίτερα. Τα 3 χαρακτηριστικά του τα βασικά. Το ένα ήταν ότι ήταν τόσο χαμογελαστός. Πώς βλέπετε ένα μικρό παιδάκι γάργαρο που γελάει μέσα από την καρδιά του, έτσι ήτανε. Δεν κακολογούσε ποτέ κανείς, δηλαδή όποιος και αν ερχόταν, ό,τι και να είχε κάνει, είχε τη διάθεση να τον ενσωματώσει, να τον αγκαλιάσει, όχι να τον μαλώσει. Αυτό ήταν ένα χαρακτηριστικό του. Ένα δεύτερο χαρακτηριστικό του ήταν πολύ σημαντικό το ότι μοίραζε. Δηλαδή, όποτε του πηγαίναμε, όποιος και να του πήγαινε κάτι, το είχε πει και ο Πάτερ Ιερόφεος στο λεωφορείο, θα το μοίραζε. Δηλαδή, εμείς του πηγαίναμε σαρικόπτες ή ακινάρες πάνω από εδώ από την Κρήτη, εδώ με τη μία. Δηλαδή, τα πηγαίναμε γι' αυτόν, αυτός τα μοίραζε. Και το χάρισμα το διορατικό με πάρα πολλές περιπτώσεις. Δηλαδή, να τον παίρνουμε τηλέφωνο γιατί έχει χτυπήσει κάποιος δικός μας στο νοσοκομείο και όταν θα μας αλλάξει την κουβέντα, ξέραμε ότι η κατάληξη δεν θα είναι καλή. Ναι. Όταν θα μας έλεγε ναι, ο Μανώλης θα γίνει καλά και θα δείτε, όσο δύσκολη και αν ήταν η κατάσταση, το άτομο γινόταν καλά. Θα πηγαίναμε τώρα με την Ελένη που είχε στον Ευαγγελισμό, θυμάμαι που είχε γίνει με δικούς μου ανθρώπους, και θα της έλεγε «Γεια σου Ελένη, ο μπαμπάς σου είναι ο τάδε είναι καλά, η αδερφή σου μετά από 3 μήνες θα πάει προαγωγή στη δουλειά χωρίς να την ξέρει». Και της έλεγε όλα για την οικογένεια χωρίς να γνωρίζει. Ένα περιστατικό θα σας πω, που ήμασταν στο κελί του στην Αγία Βαρβάρα και έπρεπε να πάμε κάπου και λέει «Όχι, δεν θα φύγουμε. Σε 5 λεπτά θα έρθει ένα μαύρο αυτοκίνητο, θα βγει ένας κύριος με ένα γκρι πουκάμισο και με χρειάζεται. Και πρέπει να είμαι εδώ. Σε 5 λεπτά είχε έρθει μια μαύρη λιμουζίνα, βγήκε από εκεί ένας κύριος με ένα μαύρο, με ένα γκρι πουκάμισο και το χρειάστηκε. Όταν ήταν στον Ευαγγελισμό στα τελευταία του, ήταν ένα παιδάκι το οποίο το περιμέναν να πεθάνει. Είχε μια πάρα πολύ άσχημη. Ναι. Αυτό που είδε ο Κόκοτα. Για πες το κύριε Μαρία αυτό. Το Σταμάτη του Κόκοτα τον ξέρετε από τον καλό τραγουδιστή που πέθανε πέρσι. Εκείνο λοιπόν να σκεφτείτε ότι από την κίνηση του Αγίου Ευμενίου κάθε χρόνο έπαιρνε αεροπλάνο, ερχόταν Ηράκλειο, έμπαινε στο ταξί, ερχόταν εδώ στον τάφο, προσκυνούσε και με βγήκε. Αθέατα, χωρίς να τον δει κανείς. Έτυχε όμως 2-3 φορές να τον δούνε χωριανοί και να ξέρουμε, ας πούμε, για ποιο λόγο, μάθαμε για ποιο λόγο ερχόταν. Αυτός λέει είχε πάει στον Ευαγγελισμό. Τότε ήταν άρρωστος εκεί ο Άγιος Ευμένιος και του είχαν ένα δωμάτιο και ήταν δικό του. Έμενε εκεί συνέχεια. Εκεί λοιπόν ο Κόκοτας πήγε επίσκεψη στην Αθηνά ασθενή του και μια στιγμή στο διάδρομο βλέπει ανθρώπους να κλαίνουν, να σκοτώνονται και ένα παιδάκι να ψυχομαχεί. Αυτός λέει λυπήθηκε τη μονή του που είδε τώρα αυτό το χάρι που ήταν καημένοι να κλαίνουν, να γκρίζουν, αυτό πόθεν το κοπέλι. Θωρεί λέει απέναντι ανοιχτή την πόρτα και τον ο Άγιος Ευμένιος, τότε δεν τον ήξερε. Μόνο πήγε και λέει να πάω λέει, να πω σε αυτό τον καλόγερο να του διαβάσει καμιά ευχή, μήπως κάνουμε κάτι. Πήγε λοιπόν ο Σταμάτης ο Κόκοτας, βρέχει τότε τον Άγιο Ευμένιο, του λέει «Πάτερ,
δεν κάνετε κάτι για αυτό το παιδάκι που ψυχομαχεί και βλέπετε τις γονείς του πώς σκοτώνονται στο διάδρομο. Και του λέει, μη φοβάσαι, δεν θα γίνει τίποτα, θα γίνει καλά. Και το σε λέει, φύγετε. Και πάει και του διαβάζει και πραγματικά συγκλονισμένη, γιατί υπάρχει μέσα στο YouTube, άμα μπαίνετε στο YouTube, μπείτε να το βρείτε, γιατί υπάρχει, και το έχω δει άλλες φορές, τον ίδιο το Σταμάτη, πόποτε να το διγάρει, ο ίδιος, σε δημοσιογράφος στην Αθήνα. Το παιδάκι λοιπόν έγινε καλά. Από τότε πίστεψε και όχι μόνο, και άλλη μια φορά λέει ήθελε να χειρουργηθεί η αδερφή του στην καρδιά. Και τότε πάει πίσω, τον βρήκε στο Λιμωδόν, ύστερα τον εγνώρισε από εκείνο το περιστατικό του παιδιού που έγινε το παιδί καλά, εσκόθηκε και έγινε καλά. Επίστεψε λέει, τόσο βαθιά που δεν πίστευε. Δεν πίστευε λέει, σε τίποτα. Και πίστεψε τόσο βαθιά, πήγε μετά και τον βρήκε και του λέει η αδερφή μου θα χειρουργηθεί. Και θέλω πάτερ να κάνετε προσευχή. Λέει, δεν πατίνει, θα γίνει πολύ καλά, πολύ καλά. Όταν λοιπόν πραγματικά που είπε και το Ρινιό, ήθελα να γίνει καλά αυτός ο ασθενής που πηγαίνανε και του λέγανε να κάνει προσευχή, το έλεγε με τόση όρεξη. Όταν όμως έβλεπε ότι δεν θα γινόταν κάτι, δεν μιλούσε. Μιλούσε, σιωπούσε. Και το καταλαβαίναμε όλοι. Γιατί και εγώ πήγα πολλές φορές, είχα περιστατικά πολλά και πήγα στην Αθήνα, τον βρήκα και με τον συγχωρεμένο τον άντρα μου. Και δυστυχώς όταν πήγα με τον άντρα μου Ρινιό και του διάβασε, δεν μίλησε και το περίμενα ότι δεν θα πήγαινε καλά η δουλειά, όπως και κιόλας. Έτσι το έκανε και σου δείχνε δηλαδή με τη σιωπή του να καταλάβεις ότι είναι το ειστήριο που λέμε βγαρμένο από τον ουρανό για να φύγει ο άνθρωπος. Οπότε και εκείνος δεν μπορούσε να το ανατρέψει. Όταν μπορούσε όμως ανέτρεψε πολλά πράγματα, πάρα πολλά. Και να σας πω και ένα που το είχε πει ο Δίος ο Βασίλης, ο αδερφός του, ο οποίος είναι ο προπάπους του Γιώργου. Ναι, ο προπάπους λοιπόν του Γιώργου. Ο Δίος ο Βασίλης είχαμε στενή σχέση. Μιλάμε τώρα, μιλούσαμε πάρα πολύ και μου είχε εξομολογηθεί πολλά πράγματα. Και μου το έλεγε και εκείνος και μου λέει Μαρία, ο Σοφρόνιό μας μου λέει είναι άχιος. Εγώ μου λέει κάτι μου λέει πράγματα που εγώ δεν του τα λέω. Και πού μου λέει τα κάτι. Και ειδικά μια φορά μου εξομολογήθηκε κάτι, τον οποίο τον είχε πειράξει πάρα πολύ, στενοχωρηθεί. Μια μεγάλη στενοχώρηση. Έτσι οικογενειακή υπόθεση, που δεν θέλει ο άνθρωπος να το πει πουθενά. Ο άνθρωπος το είχε μέσα του όμως. Και τη βραδιά κοινά που είχε πονέσει πάρα πολύ και είχε ένα λογισμό, τα μεσάνυχτα λέει, μου λέει η Μαρία μεσάνυχτα, που αυτό μου λέει δεν μου το έκαμε ποτέ. Και μια στιγμή 12 η ώρα χτυπά το τηλέφωνο. Και μου λέει Βασίλη, έτσι να που σκέφτεσαι να μην το κάνεις. Εγώ Μαρία επόθανα. Και πήγα μου λέει στα ρούχα και είναι κάτι που ήμουν ζωντανό. Λέω πού το κατέει ο αδερφός. Πού το κατέει. Εγώ δεν του είπα μου λέει πράγμα, πού το κατέει. Και να λέει που βάλε στο μυαλό σου θα το ξεχάσεις. Επίσης, αναφέρατε το κομμάτι τότε με το δαιμονισμό που τον εξόρκησε παιδιά ο πρώην Αρχιεπίσκοπος Κρήτης ο Τιμόθεος. Δεν ξέρω αν το προλάβατε, είσαστε και μικροί. Μετά θα σκεφτείτε ότι ο Άγιος Ευμένιος ήταν ο εξομολόγος του Αρχιεπισκόπου, δηλαδή ο ίδιος ο Αρχιεπίσκοπος όταν ήθελε να εξομολογηθεί κάπου ανέβαινε στην Αθήνα ή κατέβαινε ο θείος μου και πήγαινε σε αυτόν, δηλαδή ήδη ενώ ήταν εν ζωή ξέρανε οι άνθρωποι της Εκκλησίας τι ακριβώς ήταν. Ακόμα και τη μέρα της ταφής του και ο Πάτερ Ιερόθεος μπορεί να μας το πει καλύτερα. Πού έφυγε, δεν είναι εδώ. Ότι παραδεχτήκανε γιατί είχαν κατέβει πάρα πολύ, είχαν έρθει οι αρχιεπίσκοποι πάνω, εδώ είχε γεμίσει τότε με Αθηναίους. Είχαν πει να ξέρετε ότι είναι Άγιος, σας το λέμε από τώρα, απλά έχει κάποιο τυπικό η Εκκλησία, πρέπει να περάσουν κάποια χρόνια για να γίνει η αγιοποίηση. Και έγινε 23 χρόνια μετά τον θάνατό του και γιορτάζει και στις 23 Μαΐου. Αλλά εμείς το νιώθαμε Άγιο πάντα. Τότε που ναι, όλοι δηλαδή που τον ζήσαμε τον λέγαμε Άγιο. Έχουμε ερωτήσεις, παρακαλώ. Ναι. Εσείς, κυρία Μαρία, ναι. Εμένα ήταν η πρώτη μου εξομολόγηση, ήμουνα 18 χρονών, 19. Και ήταν, παιδιά, συγγνώμη που το λέω να τυχιάζω, όταν το διάβασε, δεν είχα κάτι να πω, ήμουν ένα μικρό παιδάκι, δεν να πω τις ακόμη με τους γονείς, τέτοια πράγματα.
Και όταν μου διάβασε, μου έβαλε το βάζουν λάθη και μου διάβασε, παιδιά, ένιωσα ένα ρίγος να με διαπερνάει σε όλο το σώμα και σαν να σηκώθηκα τη γη. Ήταν η πρώτη μου εμπειρία εξομολόγησης αυτή, εκπληκτική. Και επίσης να πω ότι στο πανεπιστήμιο όταν ήμουνα και ήθελα να γράψω μαθήματα, την παραγωγή που έγραφε μάθημα τον έπαιρνα τηλέφωνο. Και του έλεγα, εντάξει, εγώ τον έλεγα θείο μου τώρα, καταλαβαίνετε πώς να το πω, πάτη ή οτιδήποτε. Και του λέω, θεία, αύριο τώρα γράφω ένα δύσκολο μάθημα και γελούσε. Ναι, Ρινιό μου, μου λέει, θα το περάσεις, μου λέει. Βρε θεία, δεν έχω την βρεθεία, φανταστείτε. Δεν το έχω διαβάσει καλά. Θα πας, ναι, θα δεις, μου λέει, και τα περνούσα από τα μαθήματα. Τα περνούσα τα μαθήματα. Ήξερε τι θα γίνει. Ήξερε τι θα γίνει ακόμα. Εμένα μου έχει πει περιστατικό που δεν μου μίλησε και ήξερε μετά από πάρα πολλά χρόνια τι θα μου συμβεί. Και μου το είπε. Δηλαδή, ήξερε. Ένας από εδώ Πορτενών ταξίδευε στα καράβια, το οποίο λέει του συνέβη και ένα περιστατικό στο καράβι ένα βράδυ πολύ φοβερό. Μου το είπε βέβαια, αλλά δεν το αναφέρω στο βιβλίο μέσα, αναφέρω μόνο τι συνέβη και μετά που πήγε στον Άγιο Ευμένιο. Διότι όλοι που με βρήκαν και μου ξεμολογηθήκαν, ας πούμε, τι τους είχε κάνει ο Άγιος Ευμένιος και τα έγραψα μες στο βιβλίο, μου είπαν όλο το ιστορικό, άσχετα τώρα που δεν πρέπει ορισμένα πράγματα να τα λέμε κιόλας, που άμα είναι έτσι για κάποιο άνθρωπο που δεν... Απλώς μόνο του Αγίου Ευμενίου την οδηγία. Αυτός λοιπόν ο άνθρωπος ήταν στο καράβι και είχε ακούσει για τον Άγιο Ευμένιο. Και λέει να πάω από εδώ κι εγώ, να δω ή δεν θα μου πει για αυτό που μου συμβαίνει. Είχε λέει ένα φοβερό οικογενειακό πρόβλημα. Κατεβαίνει λοιπόν το καράβι και παίρνει ένα ταξί και πάει στο Εγάλιο. Αυτό λέει, ούτε τον είχε ξαναδεί, δεν τον γνώριζε. Λέει, εγώ να πάω εδώ, αλλά τρεπόταν λίγο όλα, δεν ήξερε τι να κάνει. Και την ώρα λέει που φτάξε και κατεβαίνει στην αυλή Ρινιό, τον βλέπει λέει στην πόρτα. Και έτσι λέει, ανετρομισμένο δηλαδή. Και του λέει, μόλις δεν τον είδε, και κατέβηκε του λέει, έλα και σε νήμε. Έλα λέει και σε νήμε. Παναγία μου, εγώ δεν το έλεγε, δεν τρίχιασα δηλαδή, έλα λέει και σε νήμε. Πώς τα ξέρουν παιδί με αυτά τα πράγματα, τα Άγιοι άνθρωποι. Είναι η μεγάλη δύναμη του Θεού, του Χριστού. Και επίσης εμείς παιδάκια που ήμασταν πάρα πολύ ζωηρά, εμείς είχαμε την τύχη, ο Βασίλης, ο παπάς τώρα του Γιώργου, ήταν ο Μένιος ήταν ο τελευταίος γιος από 8 παιδιά. Ο πρώτο-τελευταίος ήταν ο Σαρδοβασίλης, μετά ήταν η θεία μου η Ευγενία που μας μεγάλωσε εμάς. Εμείς τα παιδάκια, επειδή έμενε στη θεία μου την Ευγενία που μέναμε μαζί στο ίδιο σπίτι και η ίδια στο Ηράκλειο, ερχόταν στο Ηράκλειο, έμενε στο σπίτι του. Ήμασταν πάρα πολύ ζωηρά παιδιά. Πάρα πολύ ζωηρά. Τα παιδιά τι κάνουν, τρέχουν, κάνουν ένα. Όποτε ήταν ο θείος Ευμένιος στην αυλή στο σπίτι, να, εμείς πηγαίναμε και καθόμασταν έτσι. Να, σαν να ήταν εδώ τώρα εδώ η κυρία Μαρία, και εμείς καθόμασταν έτσι. Μα ήταν τόσο. Δεν κουνούσαμε. Ήταν τόσο χαρούμενος. Εγώ αυτό θυμάμαι και εγώ από τα παιδικά μου χρόνια. Μόλις να τον δούμε να κατεβαίνει από εκεί από το σημάδι, και οπότε τώρα να τρέχω με όλα τα κοπέλια, να του κουλθούμε ύστερα όσες μέρες να κάνουμε. Όσες μέρες ήταν εδώ, 2 μέρες να κάτσει από τον Άγιο Κίτα, τότε που ερχόταν εδώ καλόγερος που ζούσε η μητέρα του και ερχόταν και την του κουλουθούσαμε όλα τα κοπέλια όλη μέρα. Νιώθαμε κάτι τα κοπέλια, αλλά δεν ξέραμε τι ήταν. Αλλά νιώθαμε ότι είχε κάτι διαφορετικό από εμάς, τα άλλα κοπέλια. Δεν το καταλαβαίναμε τότε. Εδώ παιδί δεν τα καταλαβαίναμε όλα. Εδώ λέμε ένα Άγιο τον είχαμε δίπλα μας και δεν το ξέραμε. Αλλά νιώθαμε. Είναι για μας, γιατί για μας είναι δικός μας άνθρωπος. Δηλαδή, τον σκεφτείτε τώρα έναν αδερφό του μπαμπά σας, αδερφό της μαμάς σας, να είναι Άγιος και να... Εσείς δεν το νιώθετε πρώτα σαν θείο, σαν δικό σας άνθρωπο. Να τον έχεις στο σπίτι σου, να τρώτε μαζί, να πάτε μαζί, να έρθει. Και εγώ μια φορά είχα πάει στην Αθήνα, στον Πέδωνα, μουδάκι μου, το 1973 ήταν. Και τότε δεν ήξερα την Αθήνα, δεν ήξερα τίποτα. Τον παίρνει ο άντρας μου τηλέφωνο και του λέει, Σοφρόνη, να πάμε λέει, στο Πέδο να δεις τη Μαρία που έχει ένα κοπέλι. Επειδή ήταν συνήθι με τον άντρα και γειτόνι και συγγενείς, απ' όλα ήταν. Τον εγνώριζε καλά και μου λέει, εγώ πάρω το Σοφρόνιο, μου λέει να έρθει να σε δει και να σε πάρει και ότι θα φύγει να σε πάει στο καράβι να μπεις μέσα, να σε πάει στο καράβι γιατί δεν ήξερα να πάω. Και ήρθε λοιπόν, δεν θα ξεχάσω αυτή την ομορφιά όταν μπήκε μέσα. Αλλά λέω, πού μυαλό δα, κακομοίρα, πού δα, εδά τα βλέπουν όλα,
τα επεξεργάζεται το μυαλό μου. Δεν θα ξεχάσω αυτή τη λάμψη την ώρα που είχε στο δωμάτιο. Και γλακούσαν όλοι οι άρρωστοι που ήταν εκεί. Λέει, ποιος είναι το σοκαλόγιος, ποιος είναι το σοκαλόγιος. Και μου έφερε, θυμάμαι που μου είχε κρατούσε μήλα και πορτοκάλι. Και τότε μου έφερε και ένα προσευχητάρι και μου λέει να διαβάζει Μαρία, πάει που είσαι να προσλέψεις. Εγώ δεν τα άνοιξα, ξεμολογούμε ενώπιον. Δεν τα άνοιξα καθόλου, μόνο το χαμόσυλα μέσα. Εδώ όμως που είδα τα χιμιλιώνει, τι δάκρυα του κορίτσι απάνω, δεν λέγω. Τώρα θα θυμάμαι τι δάκρυα μετάνια σε κορίτσι απάνω. Όταν ήταν στον Ευαγγελισμό, παιδιά που ήταν άρρωστα τα τελευταία χρόνια, του είχαν δώσει να μένει την προεδρική σουίτα. Το είχαν αφήσει γιατί ήταν κατάκητος από το ζάχαρο, είχε πολύ μεγάλο θέμα, έκανε αιμοκαθάρισης. Υπήρχαν λοιπόν στον Ευαγγελισμό πάρα πολλοί γιατροί, οι οποίοι καταλαβαίνουν ότι πολλές φορές η επιστήμη με τη θρησκεία έρχεται σε κόντρα. Αυτοί λοιπόν οι γιατροί δεν πιστεύανε, ήταν άθεοι. Όμως, όταν μιλούσαν για τον Άγιο Ευμένιο, λέγανε εδώ δεν θα τον ενοχλήσει κανείς. Ακόμα και αυτοί που δεν πιστεύανε, λέγανε εδώ έχουμε ένα πάρα πολύ καλό. Νομίζω και Άγιο τον λέγανε. Άγιο τον λέγανε. Ακόμα και αυτοί που δεν πιστεύανε, μιλάμε για τους γιατρούς που δεν πιστεύανε. Και λέγανε μην τολμήσει να τον πειράξει κανείς τον παππούλι μας. Έτσι το λέγανε. Που του είχαν ένα μόνιμο δωμάτιο στον Ευαγγελισμό και έμεινε μόνο εκεί. Σας λέω για να δείτε την αντίθεση. Ένας γιατρός που είναι ταμένος στην επιστήμη, που δεν πιστεύει σε όλα, στο Θεό, στον Χριστό, σε οτιδήποτε, δεν έχει μια τέτοια πίστη. Και όμως αναγνώριζε τι ήταν και έλεγε μην τολμήσετε να τον ενοχλήσετε. Του είχαν παραχωρήσει το δωμάτιο, οι γιατροί ήδη τον φροντίζανε. Κάτι δεν θα βλέπανε και αυτοί για να το κάνουν αυτό. Σίγουρα, σίγουρα. Ένας άνθρωπος που δεν πιστεύει. Σίγουρα νιώθουν. Και επίσης να πούμε ότι αν θέλει κάποιος από εσάς κάποια στιγμή και έρθει σε δύσκολη θέση, αυτό που είπε και ο Πάτερ Ιερότητας, και μπορεί να χρειαστεί κάτι και να ζητήσει μια καθοδήγηση, μια βοήθεια. Μπορείτε να του ζητήσετε και η απάντηση θα σας έρθει με χαριτωμένους, εφάνταστους και τρόπους που δεν μπορείτε ποτέ να περιμένετε. Δηλαδή, μπορεί να δείτε ένα κινούμενο σχέδιο και να πάρετε την απάντηση. Μπορεί να σας πάρει κάποιος τηλέφωνο και να σας δώσει την απάντηση. Μπορεί να γίνει δηλαδή με τρόπους η απάντηση σε αυτό που ψάχνετε, οι οποίοι είναι παιχνιδιάρικοι, γιατί ήταν παιχνιδιάρικο. Ήταν σαν το παιδί. Έλα εγώ. Έτσι δεν ήταν όλο τον πρόγραμμα. Δηλαδή, ακόμα και τότε που δεν μπορούσε να ήταν στην εξωτερικό. Ναι, γιατί γι' αυτό ήταν Άγιος και εμείς δεν είμαστε. Γιατί, παιδί μου, ο λογισμός του δεν είχαν ποτέ κακά πράγματα. Δεν σκεφτόταν πολύ αγάπη. Ήταν όλο αγάπη. Δεν είχε ο λογισμός του τίποτα. Ήταν όλο φως. Και γι' αυτό γελούσε. Ήταν πάντα χαρούμενο. Όταν ήταν παιδάκι εδώ στην Αθιά. Στην εκκλησία μέσα. Όταν ήταν παιδάκι εδώ στην Αθιά. Παιδάκι, μικρούλης. Πέθανε ένα κοριτσάκι εδώ στο χωριό. Και ήταν τώρα, φανταστείτε τώρα ένα μικρό κοριτσάκι να έχει πεθάνει εδώ στο χωριό. Την κλάμα ήταν πολύ μικρή. 13 χρονών ήταν. Και την είχαν τώρα στο φέρετρο και ήταν από πάνω οι δικοί της όλοι και κλαίγανε και οδηρώταν, φανταστείτε. Και έλεγε τώρα τότε ο Μικρούλης, πόσο ήταν. Έτσι αυτό ο Συνήλτσι ήταν. Με την κοπελίτσα. Μα γιατί δεν κλαίτε. Δεν βλέπετε λέει τους αγγέλους που πετάνε πάνω. Δεν βλέπετε τα λουλούδια λέει που είναι μέσα το κορίτσι. Λέει, γιατί κλαίτε. Έβλεπε άλλα πράγματα. Και άλλη μια μαρτυρία που τη Σάντολα τη Σταθερόζηνα που είχε παιδάκια η κόρη της τότε. Μιλάμε τώρα το τι πέθανε, εγώ είχα το 45, το 47 πέθανε αυτή. Είναι εγώ 2 χρόνων. Και έκλαιγε βέβαια, μιλάμε τώρα, κάναν τότε σκληρά πράγματα η Ευρώπη, αλλά που θα είναι υπέροχη κόστος. Και έρχεται μια φορά από τον Άγιο Τσίτα και λέει της μάνας του, μάνα, άμα να πεις της Σταθογιώργιας, έτσι τη λέγανε αυτή τη γυναίκα, να μην κλαίει την κόρη, γιατί ήρθανε και μου είπε πως είναι μια λίμνη τα δάκρυα και θέλει να περάσει, να πάει στην απέναντι όχθη και δεν μπορεί. Μόνο άμα να τσιπείς να μην κλαίει, να σταματήσει να κλαίει. Αυτά λοιπόν τα πράγματα δεν τα βλέπει ο καθένας, εάν δεν έχει κάτι να λύσει. Τον Άγιο τον βλέπε παντού πάρα πολύ χαμογελαστό. Ήταν όντως πάντα έτσι πολύ χαμογελαστός και χαρούμενος με ό,τι συνέβαινε στη ζωή του, ακόμα και τα δύσκολα που μας είπατε. Πάντα γελούσε. Ακόμα και όταν κάποτε που τον πήραξε μία φοβερή αρρώστια το ζάχαρο και τυφλώθηκε εντελώς και δεν έβλεπε τίποτα, εκείνος
Ήταν χαρούμενος και έλεγε, του λέγανε λέει γιατροί, λέει μα πατερούλη, ξέρεις τι έχεις πάθει. Λέει, τι έχω πάθει. Γελούσε, λέει και έλεγε, πόσο χαίρομαι που είμαι άρρωστος, πόσο χαίρομαι που είμαι άρρωστος, πόσο χαίρομαι, διότι λέει γιατί όσο πιο μεγάλο σταυρό σηκώσεις, όσο πιο πολύ Ανάσταση θα δεις. Και ήταν πάντα χαμογελαστός. Ποτέ εμείς που τον ζήσαμε, που εγώ τον είχαμε τώρα 13 χρόνια διαφορά ηλικίας είχαμε. Δηλαδή εκείνος είχε το 31 και εγώ το 45. Και τον θυμάμαι πάρα πολύ, πάντα γελαστό, πάντα, ποτέ και μέχρι που και εκεί στο γέλιο μια κοπέλα είχε έρθει μια χρονιά εδώ, η οποία την είδα να κάθεται στον τάφο, ένα μερόληπτο και να μην παίζει μόνο να κλαίει. Εγώ βέβαια επειδή ήθελα να τα γράφω κιόλας, από περιέργεια, πήγε και τη βρήκα και της λέω, μα παίρνει κοπέλα μου, εσύ λέω κάτσε πάει ένα μερόληπτο και σε παρακολουθώ και δεν φεύγεις. Λέει, να σου πω κυρία Μαρία τι έπαθα. Μου είχαν πει, μου λέει, για τον Άγιο Ευμένιο τότε που ήταν στην Αθήνα και πήγα λίγο ως φοιτήτρια να ξεμολογηθώ. Πάω λοιπόν στην αυλή του κελιού του, κάθανε πολλοί κόσμος και περίμενε στη σειρά του να με ξεμολογήσει και εμένα, αλλά κάποια στιγμή τον βλέπω, κάθε πότε λίγο να βγαίνει στην πόρτα να γελά. Αν δεν είναι συνέχεια γελαστός. Να γελά. Εγώ λέει κάποια στιγμή λέω μέσα μου, μα χαζός είναι και γελά έτσι. Ναι, αυτή λέει τη φαντασία έκανα κυρία Μαρία. Χαζός είναι και γελά έτσι. Συνέχεια γελούσε πάρα πολύ. Δηλαδή έφευγε τα μάτια του, δεν τα και βλέπω μόνο το γέλιο του να γελάει. Αυτό βέβαια ήταν ένα γέλιο όπως το μωρό που γελά, που είναι άκακο, έτσι ήταν και εκείνος, ένας άκακος άνθρωπος. Ποτέ δεν είπανε στο μυαλό του κάτι κακό να τον επειράξει να μην γελά, να μην είναι χαρούμενος. Λοιπόν, αυτή η κοπέλα, μόνο που έβαλε τη φαντασία, εκείνος ήταν διορατικός. Όταν λοιπόν τέλειωσε η σειρά ουρανών να ξεμολογηθούν, δεν την φωνάζει την κοπέλα, μόνο λέει, βγαίνει στην πόρτα και λέει για σήμερα τελειώσαμε, δεν ξεμολογώ άλλος. Και σηκώνται όλοι και φεύγουν. Αυτή λέει έφυγε πάρα πολύ λυπημένη και λέει, μα ή δεν του έκαμα. Εγώ κάτι κακό έκαμα και δεν του ρέξε για να μην με ξεμολογήσει. Άμα λοιπόν πήγε στο σπίτι, έρχεται το λογισμός και λέει ίσως το γέλιο που έκαμα, που είπα ότι γελάει σαν χαζός, αυτό μου λέει να είναι κακό και δεν είπε να το κάνω. Έτσι λοιπόν η κοπέλα λέει μετά από μερικές μέρες ταπεινώνεται και κλαμμένη, ξανασηκώνεται λοιπόν και πάει. Και ενώ λέει καθόταν πάλι πάρα πολύ στην αυλή να ξεμολογηθούν, περίμενε λέει και αυτή στη σειρά, αλλά ντροπιασμένη βέβαια. Γιατί σου λέει πόσα είδα του πόδα, πρέπει να του ξεμολογηθώ τι έκανα. Όταν λοιπόν προβαίνει στην πόρτα και τη βλέπει, εκείνα την ώρα λέει όμως δεν γέλασε, δεν γελούσε. Μόνο λέει την κοιτάζει και της κάνει έτσι το δάχτυλο. Λέει έλα εσύ που είσαι στην πίσω μεριά. Λέει εγώ, λέει ναι εσύ. Και μπαίνει λέει μέσα και εγώ κυρία Μαρία λέει από τον πόνο και από τη λύπη μου που τον σκέφτηκα σαν χαζό που γελούσε, έσκυψα λέει κάτω, του φίλνα τα πόδια του, του φίλνα τα χέρια του και του έλεγα Πάτερ συγχώρεσέ με γιατί έκανα ένα μεγάλο σφάλμα και έκανα αυτό το λογισμό. Και έτσι λέει τίποτα παιδί μου, τίποτα, ευλογημένη να είσαι, με σταυρό και φεύγει. Αυτή η κοπέλα λοιπόν εδώ έρχεται συνέχεια κάθε χρόνο στον τάφο του Αγίου και μου το λέει πάντα και μου λέει κυρία Μαρία δεν μπορώ, λέω με αφού το ξεμολογήσεις, λέω παιδί μου και σε συγχώρεσα, δεν υπάρχει πρόβλημα. Αλλά ήταν τόσο χαμογελαστός και τόσο χαρούμενος άνθρωπος που αυτά είναι παιδί μου, το χαμόγελο, δεν το αγοράζουμε, μπορούμε να το δούμε άνετα του ανθρώπου, ένα χαμόγελο και ένα γλυκό λόγο. Και θα σας πω τώρα μια μαρτυρία που πέρυσι ήρθε μία κυρία από την Αθήνα, μια δημοσιογράφος, να με γνωρίσει στο σπίτι μου. Η γυναίκα δεν ήξερε τίποτα για τον Άγιο Ευμένιο. Όταν λοιπόν ήρθε στο σπίτι μου με άλλη μια κυρία που την ήφερε τώρα να της δείξει στο σπίτι από το Ηράκλειο και ήρθανε μαζί, τους έκανα εγώ και ό,τι μπορώ, να τις κέρασα, κάτσαμε, φάγαμε, λείψαμε. Μετά της λέει η άλλη κυρία, λέει Δέσποινα, θέλω να σε πάω σε ένα χωριό, να δεις μου λέει ένα πανέμορφο χωριό και να δεις μου λέει και από έχει Άγιο αυτό το χωριό. Η γυναίκα παίζει μια έτσι και ξυπάται στην καρέκλα πάνω.
Λέει, πού θα πάμε, λέει, θα πάμε στην Αιθιά, στο άλλο χωριό της Ιεραμαρίας, γιατί μου λέει, εγώ έχω πάει πολλές φορές, αλλά θέλω να σε πάρω. Στο δρόμο λοιπόν που παιδιάζαμε εμείς και άρχισα εγώ και της έλεγα ότι είναι ο Άγιος Ευμένιος. Και ό,τι ήταν στο Λιμωδό στην Αθήνα και ό,τι έρθα εγώ και έλεγα ιστορίες στον δρόμο. Μια στιγμή η γυναίκα παίζει κακομοίρα ένα μπίδο και πόρτος να πεταχτεί από τα αυτοκίνητο όξο. Και μας λέει, μη μου πείτε πως είναι ο Άγιος Ευμένιος που ήταν στους Αγίους Αναγύρους στην Αγία Βαρβάρα. Λέω ναι, εκείνος λέω είναι και είναι ενταφιασμένος στην Αιθιά. Και τι είχε λοιπόν αυτή η γυναίκα. Ο άντρας ήταν γιατρός και όταν ενοσηλευόταν ο Άγιος Ευμένιος στον Ευαγγελισμό, ο άντρας τον εθεράπευε. Πήγαινε λοιπόν κάθε μέρα στο σπίτι και τσίλεγε για αυτό τον Άγιο άνθρωπο. Και τσίλεγε, λέει, έχω ένα καλό για τον εθεραπεύω, αλλά αυτός μου λέει είναι ένας Άγιος άνθρωπος. Και μια μέρα λέει, του λέει, να έρθω κι εγώ να πάμε μαζί, να τον εδώ κι εγώ. Λέει να έρθεις. Και πάνε λέει. Και του λέει, πάτερ, σήμερα έφερα και τη γυναίκα που να σε γνωρίσει. Γιατί εγώ σε ξέρω και έφερα και τη γυναίκα που να σε δει. Και του λέει, γιατρέ, άστα αυτά που λες. Μόνο αν να κοιτάξει το κοπέλι σου, τσάψτε με μένα. Άμα έχει τάξει το κοπέλι σου, άφησε με μένα. Αυτοί λέει είχαν ένα μοναχοπέδι, μια κόρη μόνο. Και σπούδαζε κιόλας. Και του λέει, κάνει λέει αυτός παιδί. Δεν μου λες έτσι, εμένα το κοριτσάκι μου είναι καλά, του λέει, δεν έχει πράγμα. Λέει, ήξες δεν σου είπα. Άμα να ξαγείψει το κοπέλι σου και πάρει τη γυναίκα σου και πήγετε την ίδια μένιον. Η γυναίκα βέβαια τα λέει αυτά, είπα έτσι εγώ τότε κόντυψα δηλαδή, να απομείνω, δηλαδή μπορώ να τη βλέπετε μόνο με τον τρόπο που θα έλεγε, να κλαίει κακομοίρα. Είπεσε στον τάφο και είπαμε πως δεν μπορούσαμε να την πάρουμε να φύγουμε. Ναι, με λίγα λόγια ακούστε τι συνέβη. Πάει λοιπόν ο γιατρός, κακοβάνει, πάει το κοριτσάκι και του κάνει εξετάσεις και είχε να τον καλπάλουσα καρκίνο που δεν είχε περιθώριο ούτε ένα μήνα. Ούτε ένα μήνα. Και έτσι λοιπόν, ό,τι είχαν κάμανε, μέχρι την αμερική τοπία, το κοριτσάκι ποτά. Σε ένα μήνα μέσα έπισε το κοριτσάκι. Για αυτή την ιστορία δεν είχε ακούσει. Ναι, εγώ πριν 2 χρόνια τη... Ναι, αλλά το έπρεπε να το γράψει. Ναι, το έχω γραμμένο, θα στο στην επόμενη μου έκδοση να γράψει το αδερφό μου το πες. Ναι, μου το έχει πει. Ναι. Και λοιπόν, αυτός ο γιατρός, λοιπόν, αυτή η γυναίκα λοιπόν, έπηγε ύστερα, αυτή δεν στενοχωρήθηκε τόσο πολύ που ήταν γιατρός ο άντρας και δεν είχε δώσει το κοπέλι σημασία και μου λέει, χωρίσαμε την Μαρία μετά. Το κοπέλι μου λέει, το έχασα, εγώ μου λέει δεν έχω δει τίποτα, όπως με βλέπεις είμαι. Έμεινα μόνη μου λέει τσέρμη και ούτε θέλω να ξαναφτιάξω τη ζωή μου. Αλλά είχα τόσο παράπονο του άντρα μου λέει που ήταν γιατρός και λοιπόν ήταν λέει σήμερα ευλογία, λέει είδα τσαλή γυναίκα, θα με πέρασε πάει σήμερα. Να μάθω μου λέει για αυτόν τον άνθρωπο, ήρθε βέβαια εδώ, είπε στον τάφο, έπλεγε μας τα είπε όλα αυτά η γυναίκα. Αυτός λοιπόν ήταν ο Άγιος Ευμένιος, ήταν πάρα πολύ διορατικός. Άμα ήθελα να πας, να θες να ξεμολογηθείς, εκείνος ξέρει τα πάντα. Ναι. Πριν να πας, πριν να σε δει, ήξερε... Αν πεις όλα μία ξέρεις τι έπρεπε να σε πολύ μέρες. Μία καθηγήτρια... Πολλές ιστορίες ξέρει, πολλές. Μία γυναίκα, επειδή δεν ξέρω, εκείνος μου τσιπεύει, δεν ξέρω, επειδή βλέπει ότι γράφω και κάνω αυτόν τον αγώνα και προσπαθώ έτσι να μάθει ο κόσμος και να πραγματικά από το κοπέλι. Με είχαν πλησιάσει πάρα πολλοί άνθρωποι που τον είχαν ζήσει από την παιδική του ηλικία, που εδώ λίγο καιρός, έζησα 92 χρονών είναι αυτός ο άνθρωπος, που πάει κοντοκορζιανός είναι, τον οποίο του λέω, κάτι δεν θυμάσαι και εσύ από τον Άγιο Ευμένιο, μου λέω, λέει, ναι, εμείς μου λέει είμαστε στην Περβόλα μαζί με εκείνοι. Εβόσκαμε μου λέει τα πρόβατα στην Περβόλα και μια ημέρα μας έφερε η απαιτική να φαΐ. Αυτός που είχαν πει να κάνει μια δουλειά, το οποίο λέει δεν πρόλαβε να την έχει καωμένη. Αφού λοιπόν έφερε η απαιτική να το φαΐ, του λέει, δεν θα σε τιμωρήσω κι εγώ κοστί και δεν θα σου δώσω το φαΐ να το χάσει.
Λέει, δεν πειράζει, εγώ δεν πεινώ, τσίλεγε, λέει, εγώ δεν πεινώ. Αλλά άμα ήφυγε, λέει, τσίπερ το χαΐ, τσίφυγε, λέει του Μιχάλη, λέει, Μιχάλη, μια ημέρα αντρέπεται αυτή η γυναίκα για μένα. Αντρέπεται για μένα. Ενώ ήταν κοπέλι. Ο άνθρωπος βέβαια σάστησε, και λέει, μα ήταν λίγο και το κοπέλι. Μια μέρα λέει, θα ντρέπεται για μένα. Μα ήταν λίγο μωρά αυτό τη γυναίκα. Και όμως, έτσι ήταν. Λοιπόν, ο Άγιος Ευμένιος, παιδί μου, ήταν αυτός, το οποίο σε ηλικία 64-65 χρονών ήταν όταν εκοιμήθηκε στην Αθήνα. Εκείνος δεν ήθελε να μείνει εκεί όμως στο σώμα του, είχε πει σε όλους να τον εφέρουν εδώ, σε αυτό το χώρο, εδώ που είδε την Παναγία, εδώ που ήταν μέρα νύχτα ως κοπέλι και είχε ονειρευτεί αυτή την καλογερική του ζωή. Ήθελε να ενταφιαστεί, λοιπόν, είχε και τον τόπο, ήθελε να με ενταφιάσετε στην Παναγία, στο ιερό από πίσω και να με, μου λέει, εκεί να απολαμβάνω το χωριουδάκι που με γέννησε και μεγάλωσα και έχω αυτές οι γαλουσίες από αυτό το χωριό. Αυτός λοιπόν ήταν παιδί μου Άγιος Ευμένιος. Μπορείτε κι εσείς ως παιδάκια να θυμάστε κάτι από εκείνο, γιατί όλοι είμαστε, κανείς που έρχεται σε αυτή τη γη, όλοι μπορούμε να γιάσουμε, άμα θέμε. Να είμαστε καλοί άνθρωποι, σωστοί άνθρωποι, να μην βλάφτουμε κανένα, να μην έχουμε εγωισμό, να μην πειράζουμε, να μην θέλουμε το κακό του άλλου. Γιατί εκείνος ποτέ δεν ήθελε κακό άνθρωπο, πάντα γέλα. Ήταν ο Άγιος που γελούσε πολύ. Ήταν ο χαμογελαστός Άγιος που δεν υπάρχει, λέει, άλλος Άγιος έτσι να χαμογελά. Γιατί εκείνος ήταν σαν η ψυχή του, το χαμόγελο, όπως ξέρουμε και εσείς μπορεί να ξέρετε πιο καλά, ότι εγώ είμαι γράμματη, δεν έχω μάθει πολλά γράμματα. Αλλά εσείς ξέρετε τώρα πιο πολλά, διαβάζετε βιβλία. Όπως ξέρετε, η ψυχή του ανθρώπου δίνει το χαμόγελο, δίνει τη χαρά στο πρόσωπό μας. Όταν η ψυχή σου, η καρδιά σου είναι καθαρή, όλα χαμογελάς. Και δείχνεις το χαμόγελο. Έτσι ήταν ο Άγιος Ευμένιος, πάντα χαμογελαστός. Ό,τι και να του έλεγες, εκείνος γελούσε. Και έλεγε μία φράση που αυτή είναι σε πολλούς τόπους γραμμένη. Λέει, να αγαπάτε το Θεό πιο πολύ από τη ζωή σας και να μην χορταίνετε να τον αγαπάτε. Εισεθιάστε των γόνων, των λεπρών, των διακονών, των αληθινών Σαμαρίτην, των ευμένιων άπαντες. Τιμήσομεν δε όντως η πιστή, ομούς η νικηφόρο του λεπρού. Ο νεόρα και μετέωρον ενυχτή, και ναυτής βοήσομεν. Χέρις ο διοράσικος μυθής, χέρις νοσουντονίασης, χέρις ο πρεσβεύων δι' μας, το Παντοκράτορι. Εύχομαι να πρεσβεύει για όλους σας, παιδιά. Αμήν. Το οποίο θα σας πω ότι στις όμορφες της φύσης που πετούνε τα πουλιά, βγήκανε να σε γεννήσουν καθηγήτριες παιδιά. Μες στο γύλιο της σκέψης έχουν πάντα τη χαρά, το χαμόγελο στα χείλη και στην πλάτη δυο φτερά. Έχουνε συνόδηγό τους την μητέρα Παναγιά, είναι αυτή που αγαπάει όλα του κόσμου τα παιδιά. Θα την παρακαλάω για εσάς την πρόσευχη, για να σας ευλέπει πάντα, να σας δίνει την ευχή. Να την έχετε θεμέλιο και να χτίσετε ζωή,
να είσαστε σωστοί πολίτες, όπου θέλει αυτή η γη.